Περίμενε. Λοιπόν, εδώ είμαστε με τον Άγγελο. Το βλέπετε εκεί πέρα. Λοιπόν, πόσο έχουμε σήμερα, ρε? 12. 12 Δεκεμβρίου του 2009. Τόσο δεν έχουμε. Τέλος πάντων, εντάξει. 11 ή 12 Δεκεμβρίου του 2009. Λοιπόν, είμαστε εδώ, στο Λύκειο της γειτονιάς μας. Τι είναι αυτό? Εδώ πέρα θα έρθουμε, παρακολουθώς. Λοιπόν, πάμε, Ράγγελε. Με την πρώτη, κυρίες και κύριοι, τα βλέπουμε αυτά εδώ όλοι μαζί. Μια παρέα. Πάμε μια ανάποδη. Ανάποδη. Καλά, εντάξει. Δεν μακριά τώρα. Κυρίες και κύριοι, αυτά είναι. Αυτά. Αυτά είναι, ρε. Πω. Αυτά. Εδώ εντάξει, κάναμε 500 βίντεο πριν. Και με μένα. YouTube αυτό. Ναι, ρε, κατευθείαν. Κατευθείαν, ρε. Πω. Ο Άγγελος η ειδικότητα του είναι το μπάσκετ με το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, να πάμε σε μια καλύτερη λήψη. Ναι.